μια σοβαρό το βόητι στήσετε στήσες στα άλλες πύρες για να νιώσετε ελεύθερη σαφρό τη μας. Πώς θα μας φέρει λοιπόν ήδη εδώ που βρισκόμαστε? Θα μπορούσαμε τότε τουλάχιστον να ειδούμε πως έχετε τάχατε η μάνα μας. Βαστάζοντας την ασφάλη της, ένας εντόνι λογιασμένο με μια πολλή αστασιά και κατηφέρεσα το σπίτι μας. Ένα θαμμένο μονόγραμμα στην άκρη του μαντιλιού. Ένας κόσμος χαμένος. Τριγυρίζουμε πάνω στο χιόνι με τις φλέρες του καλεσμένες. Ποτέ δεν βγήκε ο ήλιος αυτός από τα υψόμετρα του Μωράβα. Ποτέ δεν έδισε ο ήλιος ανάγοντος από τα πάλια της Εβεσίνας. Τραγίζω στον άνεμο χωρίς άλλο ρούχο. Διπλωμένο το τουφέκι μου, παγωμένος και σταθής. Σαν ήμουν μικρός, καταστιζόμουν στα λιάκια της πατρίδος μου. Δεν ήμουν πλασμένος για τον πόλεμο. Δεν θα μου πήγαινε αυτή η προσβολή, ταλασμένη κομμάτι. Δεν θα μου πήγαινε αυτό το τουφέκι, αν δεν ήσουν εσύ. Γλυκό χώμα που νιώθω σαν άνθρωπος. Αν δεν ήταν πίσω μας η λίχνα και τα άχρη που μουρμουρίζουν, αν δεν ήταν άνθρωποι και αν δεν ήταν βουνά με περήφανα μέτωπα, κομμένα θα ρίχνει από το χέρι του Θεού, να ταιριάζουν στον τόπο, στο φως και στο πνεύμα. Η νύχτα μας βελωνιάζει τα κόκαλα μέσα στα μπριά. Εκεί μέσα μεταφέραμε τα φιλικά μας πρόσωπα και τα σπαζόμαστε. Μεταφέραμε το σπίτι και την εκκλησία του χωριού μας, το κλουβί στο παράθυρο, τα μάτια των κοριτσιών, το φράκι του κήπου μας, όλα τα σύνορά μας, την Παναγία με το βαρούφαλο, ασήκησα, που μας σκεπάζει τα πόδια πριν από το χιόνι, που μας διπλώνει στην πόλη της πριν από το θάνατο. Μα ό,τι και αν γίνει, εμείς θα επιζήσουμε. Άνθρωποι κατοικούν μέσα στο πνεύμα της ελευθερίας, αμέτρητοι. Άνθρωποι όμορφοι μέσα στη θυσία τους, άνθρωποι. Το ότι πέθαναν δεν σημαίνει πως έπαψαν να υπάρχουν εκεί, με τις λύπες, τα δάκρυα και τις κουβέντες τους. Ο ήλιος σας θα είναι ακριβά πληρωμένος. Αν τυχόν δεν γυρίσω, ας είστε καλά. Σκεφτείτε για λίγο πόσο μου στήχησε. Σαν ήμουν μικρός, καθευτιζόμουν στα λιάκια της πατρίδας μου. Δεν ήμουν πλασμένος για τον πόλεμο. Πλασμένα σιτόνια, με παλιά ντουφέκια, δίχως ψωμί στο κοιλιό, δίχως φέρες. Μονάχα με μικρά αργισμένα ποτάμια κλείναν τα περάσματα πίσω τους. Είχαν βαδίσει μήνες και μήνες, πάνω σ' άγνωστες πέτρες, πάνω στο χιόνι, μαζί με τις ελιές τους και τα μπέλια τους. Άλλος άφησε εκεί πάνω ένα πόδι, ένα χέρι, άλλος ένα μεγάλο κομμάτι της ψυχή του. Καθένας και έναν ή πιότερους νεκρούς. Ύστερα γύρισαν με τις πληγές και τα κρυοπαγήματα. Κάψανε τα τουφέκια τους στα βράχια, στο χιόνι, στις κουφάλες των δέντρων, στο αχούρι, ανάμεσα στέλι και ταβάνι, στη σκοτεινή αποθήκη που βγάζει στο πίσω μέρος της νύχτας με ένα μικρό λαδοφάναρο, υπομονή. Έτριζε η κλειδωμένη πόρτα όπως κρύζουν τα δόντια από το κρύο. Το χιόνι έλειωνε. Κατέβαινε ένα μεγάλο ποτάμι μέσα στη νύχτα μαζί με κόκαλα, πηλίκια και σκισμένες σημαίες. Τα παράθυρα κλείναν τα μάτια τους. Τα τζάμια δεν φέγαν. Σαν τους τυφλούς, κοιτούσαν κατά μέσα. Διάβασα για τους αγώνες τους, για τον αντίλαλο της παλικαριάς τους και τον απόϊχο του θανάτου τους. Στη ζωή μου δεν γνώρισα ήρωες. Πρόλαβα την ελευθερία, ήταν μητέρα τους και αυτοί υπερασπίστηκαν όσοι ανέβηκαν στην περιοχή της λέξεως ήρωας. Στη ζωή μου δεν μου έμαθαν να είμαι ήρωας. Ωστόσο, ανακάλυψα τη διαδικασία μέσα από το κλάμα ενός νεογέννητου μωρού. Στη ζωή μου δεν μου έμαθα να τιμώ τους ήρωες. Φοβάμαι ακόμα και να συζητήσω για τον πόλεμο. Πατέρας κακοήθης των ηρώων αυτός. Στη ζωή μου δεν μου έμαθα την αλήθεια για τους ήρωες. Πως πρέπει να έχεις έτοιμο μέσα σου ένα γιγάντιο όχι αν θέλεις να ζήσουν τα ναι τους οι επόμενες γενιές. Στη ζωή μου ξέρω ότι ποτέ δεν θα γίνω ήρωας. Τα παιδεία των δικών μου επιχειρήσεων είναι μακριά από τα βουνά και τους προμαχώνες. Όπλα μου είναι η ειρήνη και σφαίρες μου η αγάπη και η αλληλεγγύη. Τέτοιου είδους παρελάσεις ζωής είναι χρέος προς την πατρίδα του συνάδελφου. Στη ζωή μου δεν γνώρισα ήρωες. Όχι ακόμα. Δεν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου. Άλλωστε, ποτέ δεν είναι αργά να βγει ακόμα ένα αστέρι στον ουρανό. Κι αν πέσει και χαθεί το φως του για πάντα, αυτοί που το είδαν θα μπορούν να πούν ότι στη ζωή τους γνώρισαν ήρωες.